Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι Φορολογικές Διαδρομές. Μαζί θα περάσουμε λίγη ώρα αναλύοντας νέες και παλιές φορολογικές διατάξεις. Ελπίζουμε να σας αρέσει και η σημερινή μας παρουσίαση και αν αυτό συμβεί, τότε να μας κάνετε ένα like. Αν έρχεστε για πρώτη φορά, μπορείτε να κάνετε εγγραφή για να σας ενημερώνουμε για κάθε νέα παρουσίαση. Καλή σας συνέχεια. Φίλες και φίλοι, με το άρθρο 17 του νόμου 4714 του 2020 τροποποιήθηκε το άρθρο 22 του κώδικα φορολογικής διαδικασίας, δηλαδή του νόμου 4174 του 2013, και εδώ δίνεται μία δυνατότητα αναδρομικής ισχύως των αποφάσεων προέγκρισης μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης. Έτσι λοιπόν, στο άρθρο 22 του νόμου 4174 του 2013 επέρχονται οι πιο κάτω τροποποιήσεις. Πρώτον, η παράγραφος 3 αντικαθίσταται ως εξής. Ο διοικητής της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων εξετάζει την αίτηση και την αποδέχεται ή την απορρίπτει. Η σχετική απόφαση εκδίδεται μέσα σε 18 μήνες από την υποβολή της αίτησης προέγκρισης μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης σε περίπτωση αίτησης για μονομερή προέγκριση και κοινοποιείται στους έχοντες κάνει την αίτηση, στους ετούντες. Αυτή η μονομερής προέγκριση μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης δεν εφαρμόζεται για προγενέστερα φορολογικά έτη. Η διάρκεια ισχύως της απόφασης προέγκρισης δεν μπορεί να υπερβεί τα 4 χρόνια. Δηλαδή το ανώτερο όριο που μπορεί να δοθεί είναι τα 4 έτη. Με απόφαση του διοικητή της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων μπορεί να ορίζεται μεγαλύτερος χρόνος για την έκδοση της απόφασης του πρώτου εδαφίου, που δεν μπορεί πάντως να υπερβαίνει τους 36 μήνες από την υποβολή της αίτησης. Δεύτερο, σε περίπτωση αίτησης για διμερή ή πολυμερή προέγκριση μπορεί να περιέχεται και αίτημα εφαρμογής της απόφασης σε προγενέστερα φορολογικά έτη από το έτος υποβολής της αίτησης προέγκρισης ως ρήτρα αναδρομικής ισχύως, εφόσον υπάρχει ταύτιση των πραγματικών περιστατικών των ετών για τα οποία ζητείται η αναδρομική ισχύς με τα πραγματικά περιστατικά της υποεξέταση αίτησης, βέβαια με τις πιο κάτω προϋποθέσεις, οι οποίες πρέπει να συντρέχουν σωρευτικά κατά την υποβολή του αιτήματος. Δηλαδή, να μην έχει παραγραφεί η εξουσία του φορολογικού έτους, του φορολογικού ελέγχου, για τα εν λόγω φορολογικά έτη, να μην έχει κοινοποιηθεί στον φορολογούμενο εντολή φορολογικού ελέγχου για τα χρόνια αυτά. Οι διατάξεις της περίπτωσης Α για την χορήγηση ρήτρας αναδρομικής ισχύως εφαρμόζονται και στην περίπτωση εκκρεμών κατά την έναρξη ισχύως του παρόντος αιτήσεων για διμερή ή πολυμερή προέγκριση μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης. Επίσης, μετά το δεύτερο εδάφιο της παραγράφου 4 του άρθρου 22 προστίθεται ένα εδάφιο το οποίο λέει τα εξής. Σε περίπτωση που στην απόφαση προέγκρισης περιλαμβάνεται ρήτρα αναδρομικής ισχύως, ο φορολογικός έλεγχος των συναλλαγών των ετών τα οποία καταλαμβάνονται από την ελόγω ρήτρα περιορίζεται στην επαλήθευση ότι τηρήθηκαν τα οριζόμενα στην απόφαση προέγκρισης και ότι υπάρχει ταύτιση των πραγματικών περιστατικών
των ετών που καταλαμβάνει με τα πραγματικά περιστατικά των συναλλαγών για τα οποία ζητήθηκε η προέγκριση. Επίσης, η παράγραφος 8 του άρθρου 22 αντικαθίσταται και αυτή ως εξής. Με απόφαση του διοικητή της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων ορίζονται τα ειδικότερα θέματα τα οποία είναι αναγκαία για την εφαρμογή των διατάξεων των προηγουμένων παραγράφων και συγκεκριμένα. Ορίζεται η διαδικασία για την προέκριση μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης, για την αναθεώρηση, την ανάκληση και την ακύρωσή της, το ειδικότερο περιεχόμενο της αίτησης προέγκρισης, οι όροι και οι προϋποθέσεις αναδρομικής ισχύως της απόφασης προέγκρισης, τα σχετικά παράβολα, η διαδικασία συνεννόησης με τις αρμόδιες αρχές αλλοδαπών εμπλεκόμενων κρατών, ο τύπος και το περιεχόμενο των αποφάσεων της φορολογικής διοίκησης, καθώς και σε κάθε άλλο σχετικό θέμα. Επίσης, στο τέλος του άρθρου 9 προστίθεται μία παράγραφος 9, η οποία μας λέει ότι αν από απόφαση προέγκρισης μεθοδολογίας ενδοομιλικής τιμολόγησης προκύπτει υποχρέωση υποβολής τροποποιητικών φορολογικών δηλώσεων για τα παρελθόντα φορολογικά έτη που καλύπτει η απόφαση προέγκρισης, θεωρείται ότι αυτές υποβάλλονται εμπρόθεσμα εντός της προθεσμίας 30 ημερών από την κοινοποίηση της απόφασης προέγκρισης στον φορολογούμενο.